Γεια σας, καλησπέρα. Εγώ είμαι η Γιώτα, όπως είπε και η Ζωή, είμαι δικηγόρος, έχω αποφοιτήσει από τη νομική σχολή του ΕΚΠΑ, εκεί έκανα το μεταπτυχιακό μου, τώρα κάνω και το διδακτορικό μου, ελπίζουμε να το τελειώσουμε γέρος. Φαντάζομαι ότι θα περιμένετε να σας πω όλα αυτά που μας απασχολούν, έτσι, την επικαιρότητα για το κράτος δικαίου, ζητήματα απονομής δικαιοσύνης κτλ. Θα πρωτοτυπήσω. Δεν θα σας πω τίποτα γι' αυτά. Θα σας μιλήσω λίγο για το The Law Project, έναν οργανισμό που έχουμε ξεκινήσει από φοιτήτριες μαζί με τη Σοφία την Κούτρα, που είναι μαζί μας. Γεια σου, Σοφία. Και αυτόν τον οργανισμό τον δημιουργήσαμε επειδή διαπιστώσαμε ένα κενό. Δεν μπορούσαμε ως φοιτήτριες να βρούμε ένα κατάλληλο φόρουμ προκειμένου να έρθουμε πιο κοντά με τον τομέα της έρευνας, να μάθουμε ενδεχομένως πώς συντάσσεται ένα επιστημονικό paper, να κάνουμε κάποια συνέδρια, κάποιες εισηγήσεις. Όλα αυτά ήταν κάτι πολύ μακρινά για εμάς, δεν υπήρχε κάποιο κατάλληλο φόρουμ, οπότε τι άλλο θα μπορούσαμε να κάνουμε, το δημιουργήσαμε. Εννοείται ότι συναντήσαμε πολλές δυσκολίες, διότι ξεκινήσαμε μόνες μας, δύο φίλες, μετά ευτυχώς είχαμε την τύχη οι φίλοι μας να μας στηρίζουν σε αυτό και να κάνουμε όσες δράσεις μπορούμε. Αλλά φυσικά αυτό για να στηθεί, καταλαβαίνετε, από τον ελεύθερο μας χρόνο, με προσωπικά κεφάλαια, δεν είχαμε κάποια χρηματοδότηση, καταφέραμε σιγά-σιγά να το φτάσουμε σε ένα επίπεδο. Σας φτάνω τώρα πριν 2 εβδομάδες. Είχαμε το ετήσιο συνέδριό μας, το Young Scholars Conference, διήμερο, είναι έτσι η βασική μας δράση κάθε χρόνο. Μιλάμε με μία καθηγήτρια στο τηλέφωνο, έτσι, για να συνεννοηθούμε τι θα γίνει, τι θα υποθεί, πώς θα πάει το συνέδριο. Και μου λέει, Γιώτα, θέλω πραγματικά να σας συγχαρώ. Κάνετε αυτό που θα έπρεπε να κάνουμε εμείς. Εμείς εννοούσε οι καθηγητές. Και αυτό με έβαλε σε σκέψη. Γιατί δηλαδή τέτοιες δράσεις δεν μπορούν να γίνουν εντός του πανεπιστημίου? Δεν υπάρχουν άραγε καθηγητές που να μπορούν να το στηρίξουν? Δεν υπάρχουν άραγε φοιτητές που να είναι πρόθυμοι να συμμετάσχουν σε κάτι τέτοιο? Μάλλον όχι, δεν είναι αυτή η απάντηση. Και έτσι κατέληξα στη σημερινή μου τοποθέτηση που θέλω να σας πω. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη συζήτηση για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Εκατέρωθεν στο δημόσιο διάλογο έχουν διατυπωθεί πάρα πολλές απόψεις εν ώψη και της συνταγματικής αναθεώρησης. Ανεξαρτήτως που καταλήγουμε, το δημόσιο πανεπιστήμιο υπάρχει, είναι εδώ, λειτουργεί πάρα πολλά χρόνια και κατά την άποψή μου πρέπει να υποστηριχθεί όσο περισσότερο γίνεται, με όσα περισσότερα μέσα υπάρχουν. Βλέπω εδώ και πολλούς φοιτητές από τη σχολή μας. Υπάρχουν πολύ πρόθυμοι καθηγητές, υπάρχουν πολύ πρόθυμοι φοιτητές. Αν στηριχθούν κατάλληλα τα δημόσια πανεπιστήμια, θεωρώ ότι μπορούμε να δούμε εξαιρετικές δράσεις άλλου επίπεδου από αυτά που έχουμε συνηθίσει μέχρι τώρα. Και κλείνοντας, για να δώσουμε και μία νότα αισιοδοξίας, θα ακούσετε πάρα πολλά, μας απασχολούν πολλά ως νέα γενιά. Ωστόσο, τέτοιες πρωτοβουλίες σαν τη σημερινή, νομίζω ότι μας πηγαίνουν ένα βήμα μπροστά και είναι πάρα πολύ καλό να γίνεται, οπότε σας ευχαριστούμε όλους που στηρίζετε αυτή τη δράση.